Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ηλίας ή άλλως Elias Games και σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό στο DLS. Θα σας δείξω πώς να κάνετε κάποια συγκεκριμένα skill moves. Για πάμε λίγο στο training. Λοιπόν, το πρώτο skill move είναι η ρουλέτα. Όπως ξέρετε η ρουλέτα είναι ένα πολύ συνηθισμένο skill move και για να το κάνεις στο DLS πρέπει να κάνει swipe προς τα κάτω. Όχι, λάθος. Έτσι. Για να το ξανακάνουμε άλλη μια φορά. Έτσι. Ναι. Το επόμενο skill move είναι να πετάς την μπάλα μπροστά σου. Πώς να το εξηγήσω. Έτσι. Το κάνεις από το να πατάς στον κενό χώρο στο δεξί μέρος της οθόνης. Το επόμενο skill move είναι το Rainbow Flick. Όπως ξέρετε το Rainbow Flick είναι ένα αρκετά δημοφιλές skill move και για να το κάνεις στο DLS πρέπει να κάνεις swipe προς τα επάνω. Όχι λάθος. Να κάνεις swipe έτσι προς τα επάνω. Στο κενό χώρο που έχεις στο δεξί μέρος της οθόνης. Έτσι. Και έτσι γίνεται. Τώρα ας προχωρήσουμε σε κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτό θα χρειαστεί να κάνουμε σέντρα για να το δείξω. Λοιπόν, κάνω μια σέντρα και για να κάνεις τέτοιο, είτε scorpion kick, είτε overhead kick, είτε ψαλιδάκι, πρέπει να κάνεις πρώτα απ' όλα τη σέντρα και να πατήσεις 2 φορές στον κενό χώρο πριν φτάσει η μπάλα στο παίχτη. Έτσι γίνεται όλα τα εναέρια, τα ψαλιδάκια και το scorpion kick και αυτά. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like. Αν δεν θέλετε να χάσετε επόμενα βίντεο κάντε μια εγγραφή και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.